Σε απόσταση 10 χιλιόμετρων από το κέντρο της Θεσσαλονίκης, στη Γαλήνη Ωρεοκάστρου, συναντάμε το πανέμορφο κάμπους του επιχειρησιακού κολεγίου ICBS, το οποίο αναπτύσσεται σε έκταση 14.000 τετραγωνικών μέτρων. Με τη βοήθεια του τηλεοπτικού φακού θα σας ξεναγήσουμε στους χώρους ενός σύγχρονου εκπαιδευτικού ιδρύματος, που δεν έχει να ζηλέψει τίποτε από τα αντίστοιχα ιδρύματα του εξωτερικού. Με την είσοδό μας στο κάμπους βλέπουμε τους χώρους στάθμευσης δυναμικότητας 120 οχημάτων που εξυπηρετούν με άνεση και ασφάλεια τους φοιτητές, τους καθηγητές και τους επισκέπτες. Προσερχόμενοι στο κεντρικό κτίριο έκτασης 3.000 τετραγωνικών μέτρων, συναντούμε τους χώρους της γραμματειακής υποστήριξης, όπου τα έμπειρα και ικανά στελέχη σε καθημερινή βάση προσφέρουν τις υπηρεσίες τους για την επίλυση του κάθε ακαδημαϊκού προβλήματος του φοιτητή. Το ισόγειο και ο πρώτος όροφος περιλαμβάνουν αίθουσες διδασκαλίας εξοπλισμένες με τα πλέον σύγχρονα εποπτικά μέσα, όπως λάπτοπ, διαδραστικούς προβολής, βοηθητική βιβλιοθήκη όπου μελετούν άτομα με ειδικές ανάγκες, όπως και ένα από τα 3 εργαστήρια ηλεκτρονικών υπολογιστών υψηλής τεχνολογίας. Η κεντρική βιβλιοθήκη με 15.000 και πλέον τόμους και περιοδικά, πλαισιωμένη με το ηλεκτρονικό της τμήμα, χαρακτηρίζεται ως η πιο πλήρης για τα αντικείμενα επιχειρησιακών σπουδών στην ιδιωτική μεταλλικιακή εκπαίδευση. Σε ένα μοντέρνο κτίριο στεγάζεται το συνεδριακό κέντρο χωρητικότητας 240 συνέδρων, που χωρίς υπερβολή χαρακτηρίζεται το στολίδι της Θεσσαλονίκης. Εξοπλισμένο με διαδραστικούς προβολείς, visualizer, 88 μικροφωνικές συσκευές, μεταφραστικό κέντρο 2 ξένων γλωσσών ταυτόχρονα, συσκευές μαγνητοφώνησης και βιντεοσκόπησης και ειδικές υπέρυθρες κάμερες. Η χρήση του χώρου αυτού κατά βάση είναι αποκλειστικό προνόμιο των φοιτητών του ICBS και σε ειδικές περιπτώσεις παρέχεται η δυνατότητα σε κοινωνικούς φορείς να πραγματοποιούν τις εκδηλώσεις τους. Αυτό αποτελεί μια κοινωνική προσφορά του ICBS στην κοινωνία της Θεσσαλονίκης. Συνεχίζουμε την ξενάγησή μας στους χώρους άθλησης και ψυχαγωγίας, που μόνο το ICBS διαθέτει σε τέτοιο επίπεδο. Το ICBS Forum, χωρητικότητας 875 θέσεων, φημίζεται για την πολυτέλειά του, την άνεσή του και τη λειτουργικότητά του. Είναι πλήρως κλιματιζόμενο και παρέχει στους φοιτητές τη δυνατότητα σε καθημερινή βάση να αξιοποιούν τον ελεύθερο τους χρόνο αθλούμενοι. Ο χώρος αυτός φυσικά είναι και η έδρα αγώνων και προπονήσεων του αθλητικού συλλόγου ICBS. Στους εξωτερικούς χώρους βρίσκουμε τα γήπεδα τένις και καλαθοσφαίρισης με ειδικό ταρτάν, γήπεδο ποδοσφαίρου 5x5 με χλωοτάπητα και υπαίθρια καφετέρια με εκπληκτική θέα προς τον κόλπο του Θερμαϊκού. Σε καθημερινή βάση, οι φοιτητές στον ελεύθερο τους χρόνο συναντώνται στους χώρους της καφετέριας και εστίασης, όπου και αναπτύσσουν τις κοινωνικές τους δραστηριότητες και παράλληλα χαλαρώνουν από το φόρτο μιας ακαδημαϊκής ημέρας. Ο Σεπτέμβριος του 2011 σηματοδοτεί τον 35ο χρόνο λειτουργίας του ICBS, που αποτελεί και το ορόσημο των θεαματικών αλλαγών, που σκοπό έχουν τη μεγιστοποίηση της ποιότητας των εκπαιδευτικών του υπηρεσιών. Η εμπειρία των 35 χρόνων και η ιστορία μας θα αποτελέσουν την πηξίδα για τους νέους στόχους μας και τις νέες ιδέες, που σκοπό έχουν να βοηθήσουν τους νέους στα προβλήματα που τους ταλανίζουν σε τούτες τις δύσκολες εποχές. Η μακροχρόνια συνεργασία με κρατικά πανεπιστήμια της Μεγάλης Βρετανίας, τα σύγχρονα προγράμματα σπουδών σε προπτυχιακό και μεταπτυχιακό επίπεδο και το υψηλού επίπεδου διδακτικό προσωπικό, που είναι σημαντικό να αναφερθεί ότι συνδυάζει τη θεωρία με την πράξη, είναι το τρίπτυχο που κατατάσσει το ICBS στα κορυφαία Business College της Ελλάδας. Η αναγνώρισή του από το Υπουργείο Παιδείας της Ελλάδας και η αναγνωρισιμότητά του από τον επιχειρησιακό κόσμο της χώρας μας αποτελούν στοιχεία της επιβράβευσής του. Η αναγνώριση του ακαδημαϊκού έργου του ICBS από τους διεθνείς φορείς πιστοποίησης QAA, AMBA και BAC
Μας γεμίζει υπερηφάνεια και οπλίζει τις προσπαθίες μας για μεγαλύτερες επιτυχίες. Ο όμιλος ICBS Business College με 3 κάμπους σε Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Λάρισα και με πιλότο το νέο μότο «Έχεις λόγο» εισάγει νέες καινοτομικές μεθόδους διδασκαλίας με πρωταγωνιστή το φοιτητή, ο οποίος έχει λόγο, έχει άποψη, με κριτική σκέψη και ο στόχος μας είναι η ανάδειξή του σε επιχειρηματία μάνατζερ, γιατί αυτό απαιτούν οι νέες συνθήκες της αγοράς. Μεγάλη έμφαση θα δοθεί στην ανάπτυξη του γραφείου προσανατολισμού και καριέρας, που αποτελεί το κλειδί και το διαβατήριο για την επαγγελματική αποκατάσταση του κάθε αποφύτου μας. Και τούτο γιατί το ICBS είναι και θα συνεχίσει να είναι υπερήφανο για τους αποφύτους του.